Σήμερα θα μιλήσουμε για το ιστίντο. Αυτό το προϊόν με πάχος, εντελώς φυσικό, μόνο ασβέστης, μάρμαρο και πέτρες. Ένα προϊόν που μας επιτρέπει να κάνουμε διάφορες επεξεργασίες και να έχει διάφορα πάχη. Σήμερα θα δούμε μια ιδιαίτερη χρήση για να πραγματοποιηθεί το κεφαλάρι του κρεβατιού. Φυσικά όλα αρχίζουν με το πρίμις μας. Όταν το πρίμους στεγνώσει, μπορούμε να ξεκινήσουμε με την εφαρμογή του ιστίντο. Διάλεξα ένα χρώμα από την καρτέλα, το KF στην απόχρωση 4. Μπορούμε να ξεκινήσουμε. Αυτό που κάνουμε στο πρώτο χέρι το ονομάσαμε φθαρμένη πέτρα. Ένα εφέ που δίνει την εντύπωση μιας πέτρας που βρίσκεται εκεί εδώ και πολύ καιρό, δηλαδή με περιοχές λίες και περιοχές φθαρμένες. Για να επιτευχθεί αυτό το εφέ σε αυτό το σημείο, μπορούμε να περάσουμε μια οδοντωτή σπάτουλα με διασταυρωμένη κίνηση. Σε αυτό το σημείο ξεκινάμε από εδώ, πλησιάζουμε επικαλύπτοντας και μετά πάντα με την οδοντωτή σπάτουλα ξαναπερνάμε επάνω στην ένωση. Με αυτόν τον τρόπο δεν υπάρχουν προβλήματα στις ενώσεις. Η κατανάλωση με αυτή την εφαρμογή είναι πάντα 1,5 κιλό ανά τετραγωνικό μέτρο ή 2 κιλά ανά τετραγωνικό μέτρο εάν ο τοίχος είναι ακανόνιστος. Σας δίνω μια συμβουλή που θα πρέπει να ακολουθείτε πάντα. Όταν εφαρμόζουμε το προϊόν, δεν θα πρέπει να ξεκινάμε από κοντά για να κάνουμε μετά την επικάλυψη, γιατί θα φαίνεται ότι υπάρχει παραπάνω υλικό. Θα πρέπει πάντα να ξεκινάτε από μακριά για να το σβήσετε στο μέρος που έχει ήδη εφαρμοστεί. Θα σας δείξουμε πώς να το κάνετε. Το προϊόν θα στεγνώσει. Το βλέπουμε από τους λεκέδες, πιο ανοιχτούς και πιο σκούρους. Είναι αυτή η στιγμή για να πιέσετε. Αυτό γιατί θέλουμε να επιτύχουμε αυτό το εφέ λίγο λίο και λίγο φθαρμένο. Κλασικό για μια πέτρα που έζησε πολύ. Qui l'abbiamo compattato e già tutte le creste, chiamiamole così, sono state schiacciate. Εδώ είναι ήδη συμπαγής και λία.
e farlo diventare come una lastra, una pietra. Τώρα μπορούμε να το κάνουμε ακόμα πιο λίο, σαν πλάκα. Το κάνουμε πιέζοντας ακόμα πιο δυνατά, κάνοντάς το πολύ λίο. Lo tiriamo perfettamente liscio e lucido. Ecco, la parete adesso praticamente è bella compattata, lucida, quasi lucida. Ο τοίχος τώρα είναι καλά συμπαγής, σχεδόν λίος. Μπορεί να τελειώσει με ένα χέρι κεριού ή τζόγια. Μα εμείς θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα κεφαλάρι κρεβατιού. Θα σχεδιάσουμε ένα κεφαλάρι και θα εφαρμόσουμε ένα χέρι λίας πέτρας. Το κεφαλάρι σχεδιάστηκε. Μπορούμε να εφαρμόσουμε ένα χέρι ιστίντο με εφέ λία πέτρα. Μπορούμε έπειτα να δούμε την διαφορά μεταξύ της λίας πέτρας και της φθαρμένης πέτρας. Το κεφαλάρι μας είναι έτοιμο για συμπίεση όταν δούμε ότι οι λεκέδες είναι πιο ανοιχτοί. Αυτοί δείχνουν ότι το προϊόν στεγνώνει. Πέρασαν 10 λεπτά και αν θέλουμε ένα εφέ γυαλιστερό, είναι η στιγμή να πιέσουμε με περισσότερη δύναμη. Έτσι μπορούμε να προχωρήσουμε. Ο τοίχος είναι πολύ όμορφος με τη φθαρμένη πέτρα που δίνει την αίσθηση του παλιού. Και αυτό το μέρος που θα πάει το κρεβάτι, όπου πραγματοποιήσαμε τη λία πέτρα. Φυσικά, κάθε παραλλαγή εξαρτάται από την δημιουργικότητα αυτού που την εκτελεί, και στο χρώμα και στις διαστάσεις. Τώρα δεν μένει παρά να τελειώσουμε με ένα πέρασμα κεριού. Όταν στεγνώσει, μπορούμε να γυαλίσουμε με ένα πανί. Bellissimo questo tocco.
Πολύ όμορφο αυτό το στοιχείο που εδώ σβήνει στην φθαρμένη πέτρα. Πολύ καλή αίσθητη και αυτή η απόχρωση στο χρώμα. Μια επεξεργασία που αφήνει χώρο στη δημιουργικότητα, γιατί εμείς δεν πραγματοποιήσαμε ένα κεφαλάρι του κρεβατιού, μα θα μπορούσε να είναι οτιδήποτε και μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οποιοδήποτε χρώμα του καταλόγου μας. Εξαρτάται μόνο από εσάς και από την επιθυμία σας να δημιουργήσετε. Λοιπόν, ακολουθήστε το ένστικτό σας και ευχαριστώ.